Καλημέρα σε όλους. Κύριε Περιφερειάρχα, κυρίες και κύριοι, επιτρέψτε μου καταρχάς να συγχαρώ τους διοργανωτές για αυτή τη σημαντική πρωτοβουλία και ιδιαίτερα την κυρία Σταυροπούλου, την Όλγα, με την οποία μας ενώνουν πολλά. Έχουμε συνεργαστεί στενά τα τελευταία χρόνια και θα ήθελα να σας συγχαρώ προσωπικά, Όλγα, για την πρωτοβουλία αυτή. Εδώ οι συνεργάτες μου πρότειναν στο κείμενο να πω ότι ποτέ δεν θα μπορούσε να βρεθεί κάποια καταλληλότερη στιγμή για τη δημιουργία, για την πραγματοποίηση του συνεδρίου. Δεν θα το πω όμως, γιατί πιστεύω ότι δεν υπάρχουν κατάλληλες και ακατάλληλες στιγμές για τη διοργάνωση μιας τέτοιας μαθησιακής εμπειρίας, όπως το ανέφερε η κυρία Σταυροπούλου. Πραγματικά αυτό το συνέδριο διαφέρει και το λέω με κάθε ειλικρίνεια, γιατί όντως έχουμε περιέλθει όλη την Ελλάδα. Είναι διαφορετικά τα μοντέλα πολλές φορές. Πάντα πιστεύουμε στο διάλογο, στην ανταλλαγή εμπειριών και γνώσης και βέβαιως απόψεων. Ωστόσο, με κάθε ειλικρίνεια θα έλεγα ότι αυτή η συνάθρηση, όπου έχω πραγματικά την τιμή και τη χαρά να είμαι μαζί σας και ευχαριστώ πολύ για την ευγενική πρόσκληση, έχει μια προστιθέμενη αξία. Είναι γεγονός ότι δεν θα πρωτοτυπήσω αν αναφέρω ότι οι συνέπειες της οικονομικής κρίσης που εξακολουθούν να επιβαρύνουν τον ελληνικό λαό γίνεται ιδιαίτερα αισθητή στους νέους αγρότες, στους επιχειρηματίες της γης, τους επιστήμονες στον τομέα, και ότι η αγροτική επιχειρηματικότητα σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, αλλά και με τις δυνατότητες της Ελλάδας, μπορεί και πρέπει να αποτελέσει κίνητρο και κινητήρια δύναμη για την ελάφρυνση των βαρών αυτών, των κοινωνικών ομάδων, αλλά και μοχλό για την οικονομική ανάκαμψη του τόπου. Είναι λοιπόν απολύτως αναγκαία η δραστηριοποίηση όλων των εμπλεκομένων φορέων και δυνάμεων και οργανισμών προς την κατεύθυνση αυτή. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο προσπαθεί να συνεισφέρει στην προσπάθεια αυτή. Δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Είμαστε θεσμικοί, όπως ανέφερε η κυρία Σταυροπούλου, αλλά όχι παντογνώστες. Οι αγροτικές δαπάνες, όπως ξέρετε, εκπροσωπούν περίπου το 40% των συνολικών δαπανών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και βρίσκονται στην καρδιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την ίδρυσή της. Δηλαδή, είναι ένας από τους πυλώνες που στηρίχθηκε το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Στο πνεύμα της εξυπηρέτησης των Ευρωπαίων πολιτών, γεννήθηκε η ιδέα της κοινής γεωργικής πολιτικής εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Με τα υπέρ της και τα κατά της. Με τις δυνατότητες αλλά και τις στρεβλώσεις της. Θυμίζω ότι η πιο πρόσφατη αναθεώρηση πριν από αυτή έγινε το 2003. Ωστόσο, μια δεκαετία μετά από αυτή την τελευταία μεταρρύθμιση και η προσχώρηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση πληθώρας νέων χωρών μελών, με διαφορετικές πραγματικότητες και στον τομέα της αγροτικής παραγωγής, αλλά βεβαίως και λόγω των διαφορετικών υποδομών και αναγκών των νέων χωρών της μεγάλης διεύρυνσης, υπήρξαν τομείς αγροτικής παραγωγής, άλλες υποδομές, άλλες ανάγκες, με αποτέλεσμα την τελευταία δεκαετία να έχει αλλάξει άρδιν το σκηνικό στον αγροτικό τομέα. Ταυτόχρονα, συνολικά η ευρωπαϊκή οικονομία, με τη μείωση της ανταγωνιστικότητας που τη χαρακτήρισε, δυστυχώς, αντιμετώπισε πλήθος νέων προκλήσεων που έχουν κάνει την εμφάνισή τους και οι οποίες απαιτούν μια συντονισμένη προσπάθεια των φορέων και των θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών, με στόχο την επιχειρηματική εφαρμογή καινοτόμων τεχνολογιών, best practices σε καλά ελληνικά, φιλικών προς το περιβάλλον, την οικονομική στήριξη των εμπλεκομένων πληθυσμιακών ομάδων, αλλά και τη μεγιστοποίηση της αγροτικής παραγωγής και τη βελτιστοποίησή της. Τώρα, η πραγματοποιούμενη μεταρρύθμιση της κοινής αγροτικής πολιτικής βρίσκεται στην καρδιά των εξελίξεων όσον αφορά το μέλλον της γεωργικής παραγωγής στην Ευρώπη. Ειδικός δεν είμαι, αλλά θα μεταφέρω την εμπειρία από τα θέλω του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Οι συζητήσεις στο πλαίσιο αυτής της διαδικασίας και ιδιαίτερα στο πλαίσιο της διαδικασίας συναπόφασης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με τις κυβερνήσεις, πάντα με τη συνδρομή και με την κατεύθυνση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής,
πραγματοποιήθηκαν με περαιτώδεις ρυθμούς όλο αυτό το διάστημα και, όπως ξέρετε, η ολοκλήρωση αυτής της διαδικασίας αναμένεται να εγκριθεί μέχρι το τέλος του 2013, μέχρι το Δεκέμβρη. Οι προσπάθειες των ευρωπαϊκών θεσμών προς την κατεύθυνση αυτή έχουν ως κηρυτήρια δύναμη την πεποίθηση ότι η αγροτική επιχειρηματικότητα μπορεί να οδηγήσει σε θετικές πρωτοβουλίες στους κρίσιμους τομείς της κοινωνικής συνοχής, της μείωσης της φτώχειας και της περιβαλλοντικής προστασίας. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, λοιπόν, απαντώντας στις σύγχρονες αυτές προκλήσεις, ιδιαίτερα στον τομέα της αγροτικής επιχειρηματικότητας, στο πλαίσιο της νέας κοινής γεωργικής πολιτικής και σε συνδυασμό με την ψήφιση του νέου προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του μακροπρόθεσμου 2014-2020, πρότεινε και πάλεψε για μία σειρά μέτρων, δεν θα τα αναφέρω όλα, όπως προς την κατεύθυνση της ενίσχυσης της παραγωγής. Οι προτάσεις που συμπεριλαμβάνονται στο ανανεωμένο κείμενο που πάλεψε να διαμορφώσει το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και που θα κατατεθεί προς ψήφιση πολύ σύντομα, περιλαμβάνουν πακέτα 89,9 δισεκατομμυρίων για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας και των φιλικών προς το περιβάλλον πρακτικών. Κρατήστε το νούμερο. Γίνεται ρητή αναφορά και πολύ συγκεκριμένη στην πρόσθετη χρηματοδότηση των λιγότερο αναπτυγμένων περιοχών, στις παραμεθόριες περιοχές των κρατών μελών και ειδικότερα στα νησιά του Αιγαίου, για τα οποία προβλέπεται περαιτέρω ενίσχυση της παραγωγής αγροτικών προϊόντων που προορίζονται για την κάλυψη διατροφικών αναγκών του πληθυσμού. Η αύξηση των χρηματοδοτήσεων αυτών θα γίνει με γνώμονα ειδικές ανάγκες, τις ειδικές ανάγκες των μικρότερων νησιών, των πιο απομακρυσμένων, τις εγκατεστημένες εμπορικές σχέσεις, την οικονομική διάσταση της προβλεπόμενης βοήθειας, καθώς και την ανάπτυξη της τοπικής παραγωγής. Τα μέτρα ενίσχυσης για τα νησιά αυτά ανέρχονται σε 23,93 εκατομμύρια ευρώ ανά έτος. Για το σύνολο των περιοχών οι οποίες χρήζουν πρόσθετης βοήθειας, το ποσοστό συγχρηματοδότησης που θα απορρέει από τον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυξάνεται σε 85%. Ενώ η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα έχει τη δυνατότητα να εγκρίνει επιπρόσθετη χρηματική ενίσχυση με τη μορφή λειτουργικών βοηθημάτων στους τομείς της παραγωγής, της μεταποίησης και της εμπορικής πρόθεσης. Αξίζει επίσης να σημειώσω ότι ακόμα και οι αγροτικές εκτάσεις που εμπίπτουν στις κατηγορίες αυτές, στις οποίες αναγνωρίζεται χαμηλότερος συντελεστής συγχρηματοδότησης, κάτω από το 85% δηλαδή, ως λιγότερο ευπαθής, είναι δυνατόν επιπρόσθετοι ευρωπαϊκοί πόροι να διοχετεύονται σε παραγωγούς που προωθούν ανταλλαγές τεχνογνωσίας, συμπράξεις, πράσινες πρακτικές, φιλικές προς το περιβάλλον, αλλά επίσης και με ηλικιακά κριτήρια για την ενίσχυση νέας γενιάς αγροτών. Σε συνέχεια όλων των προηγουμένων που είπαμε, των προτινόμενων αυτών μέτρων, οι πληρωμές για πολίτες κρατών μελών, στα οποία η ενίσχυση αναστρέμα βρίσκεται κάτω από το 90% του ευρωπαϊκού μεσουόρου, θα αυξηθούν σταδιακά με εγγυημένο στρατηγικό στόχο την εναρμόνιση σε προκαθορισμένο κατώτατο επίπεδο μέχρι το 2019. Ταυτόχρονα, αναμένεται τουλάχιστον 5% άνω του ποσού των 150.000 ευρώ της χρηματοδότησης που αποδιδόταν προηγουμένως σε μεγάλες αγροτικές εκμεταλλεύσεις, να διατεθεί σε μικρότερες παραγωγικές μονάδες και ευπαθείς πληθυσμιακές ομάδες στην ίδια γεωγραφική περιοχή. Αναδιανομή δηλαδή των επιδοτήσεων. Επίσης, στο εξής θα προβλέπετε ότι οι άμεσες πληρωμές θα αποδίδονται σε αποδεδειγμένα ενεργούς αγρότες και προς ενίσχυση υπεύθυνων πρακτικών αγροτικής παραγωγής, καθώς το 30% του συνόλου των επιδοτήσεων θα προορίζεται για πράσινα μέτρα, φιλικά προς το περιβάλλον μέτρα δηλαδή, εναρμόνισης και σε περιβαλλοντικά φιλικές πρακτικές. Πρωταρχικής σημασίας για την Ελλάδα, λαμβάνοντας υπόψη φυσικά και την παρούσα οικονομική κατάσταση, είναι το μέτρο που αφορά τους αγρότες κάτω των 41 ετών, σε όλη την Ευρώπη, οι οποίοι θα λαμβάνουν επιπλέον 25% σε επιθυματικές πληρωμές για τα πρώτα 250 έως 900 στρέμματα ιδιοκτησίας τους και καλλιέργειας.
Τέλος, και σημαντικότερο, στο πλαίσιο της αγροτικής επιχειρηματικότητας και της καινοτομίας προβλέπεται κινητικότητα πόρων προερχομένων από ευρωπαϊκή χρηματοδότηση μέχρι της τάξης του 25% μεταξύ των προϋπολογισμών των πυλώνων αμέσων πληρωμών της αγροτικής ανάπτυξης, σύμφωνα με τις ανάγκες της εκάστοτε περιοχής, κατά τη διακριτική ευχέρεια του κράτους μέλους. Παίζουμε ένα ρόλο δηλαδή ως Ελλάδα, πώς θα το οργανώσουμε. Η μεταρρύθμιση της κοινής γεωργικής πολιτικής, κυρίες και κύριοι, δεν είναι η μόνη ευρωπαϊκή πρωτοβουλία για την ενίσχυση της αγροτικής επιχειρηματικότητας. Η αγροτική επιχειρηματικότητα αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της εκπορευόμενης από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και υποστηριζόμενης από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεκαετούς αναπτυξιακής στρατηγικής, γνωστής ως Ευρώπη 2020. Προς την κατεύθυνση αυτή, η Επιτροπή και το Κοινοβούλιο προωθούν το πακέτο, το λεγόμενο Ορίζοντας 2020, για την επιχειρηματική εφαρμογή καινοτόμων τεχνολογιών, το οποίο θα ενεργοποιηθεί του χρόνου, το 2014, και θα χρηματοδοτήσει την επιστημονική έρευνα και καινοτομία με 70 δισεκατομμύρια ευρώ συνολικά και συγκεκριμένα την αγροτική ανάπτυξη στους τομείς αυτούς με 4,5 δις αποκλειστικά για έρευνα στους τομείς της ασφάλειας των τροφίμων, της βιοοικονομίας και της κλιματικής αλλαγής. Πρόσφατα ξεκίνησε επίσης το έργο της η λεγόμενη Ευρωπαϊκή Σύμπραξη Καινοτομίας για τη γεωργική παραγωγικότητα και βιωσιμότητα, αποστολή της οποίας είναι η ενίσχυση της συνεργασίας μεταξύ της αγροτικής παραγωγής, της βιοοικονομίας, των επιστημών και λοιπόν σχετικών τομέων σε επίπεδο τόσο ευρωπαϊκό όσο και εθνικό και περιφερειακό βεβαίως, ενώ ταυτόχρονα το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Αγροτικής Ανάπτυξης έχει αναλάβει την προώθηση και ενδυνάμωση της επιχειρηματικότητας ως αποτελεσματικό μέσο για αντιμετώπιση οικονομικών προβλημάτων των αγροτικών κοινοτήτων. Αυτές οι πρωτοβουλίες συνθέτουν ένα πλαίσιο συνολικού στρατηγικού σχεδιασμού, μέσω του οποίου θα επιτευχθεί ανάπτυξη προσαρμοσμένη στις σύγχρονες τεχνολογικές εξελίξεις, πιο αποδοτική, πιο φιλική προς το περιβάλλον και μακροπρόθεσμα βιώσιμη, στηριζόμενη σε κοινοπραξίες αγροτών, επιστημόνων και επενδυτών. Η αγροτική επιχειρηματικότητα, κυρίες και κύριοι, υπό την αιγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των αντιπροσώπων των πολιτών της στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα πρέπει να αναπτύξει και να παράγει νέα βελτιωμένα προϊόντα, παραγωγικές μεθόδους και υπηρεσίες υποστήριξης. Σε αυτό επιτρέψτε μου να τονίσω ότι ο ρόλος της νέας γενιάς των επιστημόνων, των αγροτών, των νέων αγροτών και επιχειρηματιών, αλλά και των ευπαθών κοινωνικών ομάδων θα είναι καθοριστικό στην προσπάθεια αυτή. Καινοτόμα πλαίσια σύμπραξης θα πρέπει να εγκαθιδρύσουν διαδραστικές δομές παραγωγής, οι οποίες με τη σειρά τους θα οδηγήσουν στην αναπροσαρμογή των παραδοσιακών μοντέλων, ώστε να ανταποκρίνονται στα διαρκώς μεταβαλλόμενα κοινωνικά, γεωγραφικά και περιβαλλοντικά πλαίσια. Για τον επιχειρηματικό κόσμο, για τους ανθρώπους της δουλειάς, για τους αγρότες, οι προκλήσεις αυτές συνιστούν ταυτόχρονα και νέες ευκαιρίες για βιώσιμη και μακροπρόθεσμη ανάπτυξη. Επιτρέψτε μια τελευταία κουβέντα που πάει λίγο οριζόντια. Είμαστε 2,5 μήνες πριν από την ανάληψη της Ελληνικής Προεδρίας στο Συμβούλιο Υπουργών στην Ευρωπαϊκή Ένωση και 7,5 μήνες πριν από τις ευρωπαϊκές εκλογές. Δυστυχώς, η πραγματικότητα στη χώρα μας, και μας θλίβει όλους που το λέμε, προσδιορίζεται από κάτι τριαντάρια. 30% μείωση του ΑΕΠ, 30% ανεργία ή κάπου εκεί, 30% του κόσμου στη χώρα μας κοντά στο επίπεδο της φτώχειας, ή λίγο από κάτω. Δεν πρόκειται να κάνω μια δεύτερη διάλεξη για το πόσο σημαντική είναι αυτή η πρόκληση των ευρωπαϊκών εκλογών του προσεχούς Μαΐου, όπου πιστεύω ότι θα κληθούμε όλοι, είτε το θέλουμε είτε όχι, να επιλέξουμε εάν θέλουμε Ευρώπη ή όχι, αν θέλουμε περισσότερο ή λιγότερο ή καθόλου Ευρώπη, και να πάρουμε τις ευθύνες μας ως πολίτες. Απλά επιστρέψτε μου να καταθέσω μια τελευταία σκέψη, λέγοντάς σας ότι με την ευκαιρία αυτής της συζήτησης ενώπιση των ευρωπαϊκών εκλογών είναι μια ευκαιρία σημαντική για τους Ευρωπαίους πολίτες και όλους όσους συνθέτουν την προσπάθεια για μια καλύτερη Ευρώπη, όχι αυτή που είναι σήμερα, και ούτε σε μένα αρέσει,
να αναπτυχθεί ένας απαραίτητος διάλογος για την επαναθεμελίωση των ευρωπαϊκών πολιτικών σχεδίων που έφτασαν την Ευρωπαϊκή Ένωση πριν από την κρίση στο υψηλότερο επίπεδο δημιουργίας, ειρήνης, οικονομικής ανάπτυξης και ευημερίας. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε εάν θέλουμε να συνεχιστεί το σχέδιο αυτό ή αν θα αφήσουμε τον αντιευρωπαϊσμό, τον εθνικισμό και τον λαϊκισμό να σαρώσουν από τον νότο έως τον βορρά. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.